Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Γατόσπιτου. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι η Αθηνά και έχω υπό την προστασία μου περίπου 40 γάτες. Καινούργια βίντεο ανεβαίνουν κάθε Κυριακή στις 6 ώρα το απόγευμα και αν είστε καινούργιοι εδώ, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι πατώντας και το καμπανάκι της ειδοποίησης. Τον τελευταίο καιρό παρατηρώ πολύ συχνά ότι πολλές γατούλες αντιμετωπίζουν προβλήματα με το οροποιητικό τους. Και όπως είδατε και σε προηγούμενα βίντεο, έχουμε και εμείς αντιμετωπίσει τέτοιες καταστάσεις όπως με τον κουλούρι και τον πίξελ. Και ένα από τα πρώτα σημάδια που πάρα πολλοί αγνοούν είναι το ότι η γάτα πηγαίνει συνέχεια στην άμμο. Και μπορεί να το δείτε και απλά να πείτε εντάξει, απλά πάει πιο συχνά, μπορεί να ήπια πολύ νερό. Αλλά αυτό είναι ίσως από τα πιο σοβαρά προειδοποιητικά σημάδια. Πρώτο σημάδι που μπορεί να παρατηρήσετε είναι να πηγαίνει πολύ συχνά στην άμμο και να μην κάνει τίποτα. Αν δείτε τη γάτα σας να πηγαίνει στην άμμο, να σκάβει, να κάθεται εκεί και απλώς να φεύγει χωρίς να κάνει τίποτα, αυτό είναι από τα πιο σοβαρά σημάδια. Κάποιες φορές μπορεί να δείτε ότι κάθεται αρκετή ώρα, αλλάζει θέση, προσπαθεί ξανά και ξανά. Αυτό συνήθως δείχνει ότι υπάρχει δυσκολία στην ούρηση ή ενόχληση. Και αυτό είναι κάτι που δεν πρέπει ποτέ να το αγνοήσετε. Δεύτερο σημάδι είναι μικρές ποσότητες ούρων ή σταγόνες. Ένα άλλο πολύ σημαντικό σημάδι είναι η ποσότητα των ούρων που κάνει η γάτα σας. Αν καθαρίζετε την άμμο καθημερινά, που είναι κάτι που πρέπει να το κάνετε, είναι κάτι που μπορείτε να το δείτε πολύ εύκολα. Αν δείτε μικρές μπιλίτσες αντί για φυσιολογική ποσότητα, αυτό συνήθως δείχνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Τρίτο σημάδι είναι όταν πηγαίνει πολύ πιο συχνά από το φυσιολογικό. Οι γάτες έχουν μια σχετικά σταθερή ρουτίνα. Αν λοιπόν δείτε ότι πάει κάθε λίγο και λιγάκι, ότι επιστρέφει ξανά και ξανά και ότι γενικά αυξάνεται η συχνότητα, αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να σας θορυβήσει. Οι μικρές αλλαγές είναι αυτές που δείχνουν πρώτες ότι κάτι συμβαίνει. Τέταρτο σημάδι, όταν νιαουρίζει ή δείχνει δυσφορία. Ένα από τα πιο έντονα σημάδια είναι όταν η γάτα σας αρχίζει να νιαουρίζει μέσα στην αμμολεκάνη ή δείχνει ενόχληση. Μπορεί να δείτε ένταση στο σώμα της, ανησυχία ή να βγαίνει και να ξαναμπαίνει. Αυτό συνήθως δείχνει πόνο ή δυσκολία. Πέμπτο σημάδι είναι η αποφυγή της άμμου γενικότερα. Όταν σημαίνει αυτό για πολύ καιρό, κάποιες γάτες συνδέουν τον πόνο με την αμμοδόχο τους. Έτσι αρχίζουν να την αποφεύγουν. Τότε λοιπόν μπορεί να παρατηρήσετε να διστάζει να μπει στην άμμο, να κάνει την ανάγκη της αλλού, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ συχνό σε αυτές τις περιπτώσεις, ή να μπαίνει στην άμμο και να φεύγει κατευθείαν. Εδώ πάρα πολλοί τον μπερδεύουν με κακή συμπεριφορά, ενώ είναι απλά ένα μήνυμα που θέλει να σας δώσει η γάτα σας. Τώρα, κάτι που θέλω να αναφέρω εδώ είναι ότι τέτοιου είδους προβλήματα συνήθως συμβαίνουν πολύ συχνά σε στηρωμένες γάτες. Αυτό δεν σημαίνει ότι η στήρωση είναι κακή, ίσα-ίσα είναι πάρα πολύ σημαντική για την υγεία τους. Απλώς μετά τη στήρωση αλλάζει ο μεταβολισμός τους, μειώνεται πολλές φορές η κινητικότητα και μπορεί πολύ συχνά να αλλάξουν συνήθειες. Και αυτό είναι κάτι που μπορεί να επηρεάσει έμεσα την υγεία του οροποιητικού τους. Ειδικά αν δεν προσέξουμε τη διατροφή και την ενυδάτωση. Και εδώ πάμε σε κάτι που παίζει τεράστιο ρόλο, η διατροφή. Η αλήθεια είναι ότι οι γάτες που τρέφονται αποκλειστικά με ξηρά τροφή έχουν πολύ χαμηλή πρόσληψη νερού. Γιατί η ξηρά τροφή είναι πολύ χαμηλή σε υγρασία. Αντίθετα, μια καλής ποιότητας υγρή τροφή προσφέρει παραπάνω ενυδάτωση, υποστηρίζει το οροποιητικό και μειώνει τον κίνδυνο για τέτοιου είδους προβλήματα. Δεν λέω ότι δεν πρέπει να δίνετε ξηρά τροφή στη γάτα σας. Αλλά η ισορροπία και η ποιότητα παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Μην ξεχνάμε ότι οι γάτες δεν πίνουν γενικά νερό και αυτό δεν βοηθάει μια γάτα όταν τρέφεται αποκλειστικά με ξηρή τροφή. Συμπερασματικά, η γάτα σας δεν θα σας πει ότι κάτι δεν πάει καλά ή ότι πονάει, θα σας το δείξει όμως. Και η άμμος είναι ένας από τους πιο σημαντικούς τρόπους που μπορείτε να το καταλάβετε έγκαιρα. Πείτε μου στα σχόλια εσείς, έχετε παρατηρήσει τέτοιου είδους συμπεριφορές από τη γάτα σας? Και δείτε και τα υπόλοιπα βίντεο της σειράς, μην το αγνοείτε, έτσι ώστε να μπορείτε να καταλάβετε έγκαιρα τέτοιου είδους σημάδια. Αυτό το Σαββατοκύριακο διοργανώθηκε το Cat Festival στο Γκάζι όπως κάθε χρόνο. Εννοείται ότι ήμασταν εκεί, οπότε την επόμενη Κυριακή θα έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο που σας πήρα μαζί μου στο Cat Festival. Μείνετε συντονισμένοι, μην ξεχάσετε όπως πάντα να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι πατώντας και το καμπανάκι της ειδοποίησης και φυσικά να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Μέχρι την επόμενη φορά, πολύ αγάπη και πολλά φιλιά σε εσάς και τις γατούλες σας. Bye!